έχει ανακατέψει καλά, Γιάννη. Ναι. Και πολύ δεν γίνεται. Δεν πρέπει να το κάνεις βαριά. Δεν το κάνω βαριά. Εγώ τραβάω βίντεο, να ξέρετε. Να μείνει και λίγη έποξη να ποτίσει το πανί που θα κάτσει. Πατελόνια θα το Γιάννη, σου φτάζει έξω ρε φίλε. Πού έφτιαξες. Άμα κουμπί το πατελόνι με κάποιο θα το πάρει. Καθάρισε αυτό μου. Άστο να στεγνώσει. Τα πόδια του είναι έτσι. Ναι, όχι. Τώρα άμα γίνει σκληρό δεν έχουμε τίποτα. Και είναι η πέτρα απορροφητική. Είναι απορροφητική αυτή η πέτρα και δεν καθαρίζει. Έτσι, μπράβο. Να πάρει χαρτί. Έτσι, μπράβο. Πολύ που βάλει. Τι πάρεις εσύ, το πατελόνι του Γιώργο. Σκούψε και εκεί πέρα που είναι το πατελόνι το ακριβώς. Πάμε στο τραπέζι και το βλέπω να το φύγουμε το μοντάδο. Αφού είναι υγρή ρε αυτή, δεν νομίζω ότι έχω Νομίζω ότι είναι... Έχω δουλέψει τέτοια. Τότε τι έχουμε κάνει λάθος. Η δεσολογία. Πού έσταξε εδώ. να εκεί. Εδώ. Πάνω στον άλλο, στη γωνιά τραπεζιού. Φτάνει, άσε η έποξη να πίνει το πανί. Μα έχει έποξη. Ωραία, βάλτε τα πανιά. Βάλτε το Γιώργο. Βάλτε τα πανιά. Ένα τέτοιο. Ένα πιατάκι για να βάζω αυτό που είναι μέσα εδώ. Έτσι για να δώσω ένα πλαστικό πιατάκι. Έλα βάλω τα πανιά. Για ένα πλαστικό πιατάκι. Βάζω αυτό. Ναι, ένας πρέπει να κρατάει. Σπύρο, κράτα εδώ το φτερό κάτω και σταμάτα το. Δεν φοράω γάντια. Πάτα το μόνο το χέρι σου.